Πολύ σιωπή δεν έχει αυτός ο χώρος. Γεια σας, καλοί μου YouTuber. Καλώς ήρθατε στο καινούριο μας gaming κανάλι που θα ονομάζεται TNX. Θα παίζουμε πολλά παιχνίδια. Θα βλάκα σε τουαλέτα. Είμαστε στην κάμερα. Α, ναι, το καινούριο gaming κανάλι και εγώ είμαι ποιος? Ο GMX. Το GMX από εδώ, καλή ώρα GMX. Εγώ είμαι ο TNX. Τέλος πάντων, μαζί του Είναι πιο χάλη YouTuber. είναι ένα βοηθός μου στο να παίζουμε διπλά παιχνίδια, με Grand Turismo και τέτοιες χαζομαρούλες. Τέλος πάντων, θα παίζουμε πολλά παιχνίδια. Το πρώτο θα παίξουμε το The Wolf Among Us και άλλα πολλά. Τα πιο πολλά παιχνίδια θα είναι από 3 και πάνω. Να σας δείξουμε ένα παράδειγμα. Πώς το... Φέρε δωράξτε. Πειράζει. 3 και πάνω, αυτό δεν έλεγε. Τέλος πάντων, ευχαριστούμε που είδατε το βιντεάκι μας. Όσοι το είδατε δηλαδή. Γιατί όσοι δεν το είδατε, Είναι να το δείτε. και καινούριο κανάλι. Και σιγά μην το βρείτε έτσι. Τέλος πάντων. Θα γίνει ωραίο όμως. Στο γίνει gaming ωραίο, όταν, στο όταν είμαι gaming. εγώ. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να σου πούμε Γεια σας! Bitch! Το ξέχασα γάμο το. GMX. Α, ναι, GMX. Πάρτα ρε! Μάλλον.